Γεια σας και καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, Τάσος PC Builds. Είμαι ο Τάσος και τώρα θα σας δείξω το gaming PC των 500 ευρώ που αξίζει να πάρετε αυτή την περίοδο. Είναι ένα PC που μπορεί να παίξει άνετα όλα τα παιχνίδια αυτή τη στιγμή, με medium high settings, 40 με 50 fps. Πολύ καλό σύστημα. Γενικά μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα. Γενικά δεν είναι πάρα πολύ καλό, όσον αφορά δεν θα μπορείτε να κάνετε γρήγορα πράγματα. Για παράδειγμα, ο επεξεργαστής, η ταχύτητα του σκληρού δίσκου δεν είναι πολύ καλά, αλλά υπάρχουν άλλα κομμάτια στο σύστημα που είναι πολύ καλά για αυτή την τιμή. Το σύστημα αυτό κοστίζει γύρω στα 500 ευρώ, συμπλην 5 ευρώ περίπου, ανάλογα με τα καταστήματα. Και ξεκινάω να σας το δείχνω. Ο επεξεργαστής που θα βάλουμε είναι ο Intel Pentium Dual Core G4500. Είναι ένας Pentium μικροαρχιτεκτονικής Skylake, socket 1151 δηλαδή, με 3500, όχι, ναι, και έχει συχνότητα 3500 MHz. Είναι αντιπύρινος, με 2 threads. Είναι ένας επεξεργαστής ο οποίος είναι οικονομικός. Μπορείτε να παίξετε άνετα όσα παιχνίδια τον υποστηρίζουν. Για παράδειγμα, υπάρχουν μερικά παιχνίδια όπως το GTA, τώρα μου έρχεται για παράδειγμα στο μυαλό, τα οποία δεν υποστηρίζουν διπύρινους επεξεργαστές, θέλουν τετραπύρινους ή έστω δύο πυρήνες και δύο λογικούς πυρήνες, δηλαδή 4 λογικούς πυρήνες, δηλαδή 4 threads. Αν έχετε γύρω στα 20-30 ευρώ παραπάνω, μπορείτε να πάρετε έναν i3, δύο πυρήνες, 4 threads, να είστε καλυμμένοι. Παρ' όλα αυτά είναι ένας πάρα πολύ ωραίος επεξεργαστής στα 3.500 MHz, δεν είναι unlock, δεν χρειάζεται να κάνετε overclock. Η τιμή του είναι περίπου στα 92-93 ευρώ. Είναι Skylake. Η τιμή του αυτή την περίοδο είναι σταθερή, να γίνει περίπου, και έχει πέσει κιλό στα 90 ευρώ. Πολύ δεν βάλαμε το G4, δεν έβαλα το G4400, έβαλα το G4500 γιατί έχει καλύτερη κάρτα γραφικών board, αν και δεν θα τη χρησιμοποιήσουμε και είναι λίγο πιο ψηλά χρονισμένος. Τώρα, η μητρική που θα κάτσει πάνω ο επεξεργαστής είναι η Asus H110MK. Είναι μια Micro ATX 1151 Skylake Socket H110 chipset. Παίρνει DDR4 μνήμες, έχει 2 DIMM slots για DDR4 μνήμες. Έχει 2-4 USB 2 και 2 USB 3. Έχει TVI και VGA. Έχει Ethernet. Έχει PS2 για mouse και πληκτρολόγιο. Και έχει και κάρτα ήχου, στην οποία νομίζω μέχρι 5.1 μπορείτε να συνδέσετε. Αν για κάποιο λόγο εδώ πέρα λέει 8.1, λογικά είναι υποστήριξη για 8.1, αποκλείται να είναι 8.1 αυτή. Καλή κάρτα γραφικών, καλή μητρική, είναι Micro ATX. Αυτή η μητρική έχει την PCI Express P16.3 που θα κάτσει πάνω η κάρτα γραφικών. Έχει το 24πινο, έχει τετράπινη τροφοδοσία, όχι 8πινη. Έχει το USB 3 εδώ πέρα κάτω, ασυνήθιστη θέση, συνήθως το έχουμε συναντήσει κάπου εδώ πέρα. Έχει 4 SATA 3, ναι, νομίζω SATA 3 είναι και τα 4. Έχει και 2 PCI απλές για κάρτες που μπορείτε να προσθέσετε μετά. Αυτά τα δείξαμε. Καλή κάρτα γραφικών, κάρτα γραφικών πάλι. Καλή μητρική λοιπόν, Asus. Δεν έχει φοβερά χρώματα κτλ. Που βλέπετε είναι μια απλή κάρτα γραφικών που παίρνει DDR4. Κάρτα γραφικών πάλι. Μια απλή μητρική λοιπόν που παίρνει DDR4 μνήμες. Αυτά.
με τη μητρική είναι κοντά στα 62, κοντά στα 65 ευρώ, 62-64. Αναγνωρίζει μνήμες μέχρι 2133 MHz, dual channel, έχει NHD, έχει HDMI, δεν νομίζω να έχει HDMI. Δεν έχει HDMI, έχουν κάνει λάθος εδώ πέρα, δεν έχει HDMI. Scrooge, έχει κάνει λάθος. Δεν παίρνει M2 socket, πάτε σε πιο ακριβές λύσεις αν θέλετε M2 socket για SSD. Αυτά. Αυτή η μητρική, πολύ ωραία και καλή, ASUS H110M. Τώρα, πάμε στη μνήμη. Η μνήμη είναι μια HyperX Fury 8GB DDR4 στα 2133 MHz της Kingston. Έχει cache latency 14 και είναι ένα ντυμάκι. Αν παρατηρήσατε εδώ, η μητρική παίρνει 2 DIMM. Ο λόγος που δεν έβαλα 2 για να έχουμε dual channel είναι επειδή αν θέλετε να κάνετε αναβάθμιση, αν βάλουμε 2, μετά θα πρέπει να τα διώξετε και τα 2, να τα πουλήσετε, να τα βάλετε κάπου αλλού και να αγοράσετε 2 καινούργια. Που δεν υπάρχει λόγος, γιατί αυτή η μνήμη θα είναι για πολύ καιρό στην αγορά. Είναι και φτηνή, έχει πέσει αυτή την περίοδο πάρα πολύ η τιμή της. Είναι στα 34 ευρώ. Είχε ξεκινήσει, είχε ξεκινήσει πιο ακριβή. Έχει πέσει από τα 60 που ήταν, έχει πέσει στα 34, είναι φτηνή μνήμη. Έχει γύρω στα 33 με 35 ευρώ. Είναι στα 2133 MHz. Και μπορείτε να πάρετε άλλο ένα στικάκι, δηλαδή να έχετε 33 και 33 με 66 ευρώ, 16 GB για το σύστημά σας. Αλλά για την ώρα τα 8 GB είναι ό,τι πρέπει. Τώρα, η κάρτα γραφικών. Η κάρτα γραφικών είναι μια GB GeForce GTX 950 2 GB. Είναι μια πολύ δυνατή κάρτα γραφικών για τα λεφτά της. Ο ανταγωνιστής προτείνει την RAW7 370 με 4 GB στην ίδια τιμή. Η 950 2 GB είναι κατά πολύ καλύτερη από την RAW7 370 με 4 GB, η οποία αποτελεί rebrand κάρτα γραφικών. Επίσης η Gigabyte, από ό,τι έψαξα, έχει την καλύτερη υλοποίηση GTX 950. Έχει 1203 MHz σε αντίθεση με την MSI έκδοση που έχει γύρω στα 1020. Έχει 7000 MHz ταχύτητα μνήμης, 2 GB DDR5, μέγιστη ενάρση 496x2160 pixel, έχει PCI Express 16x3 διάβλο. Είναι αυτή, είναι της Gigabyte, έχει το WindForce σύστημα ψήξης, WindForce της Gigabyte. Πραγματικά κρατάει σε δροσερά, σε κρύο επίπεδο την κάρτα γραφικών, η οποία είναι ήδη κρύα γιατί είναι αρχιτεκτονικής Maxwell. Gigabyte λοιπόν, έχει εδώ πέρα τα Gigabyte τα φανάκια 2. Είναι σχετικά μικρή, δεν είναι πάρα πολύ μεγάλη. Έχει πάρα πολύ ωραίο backplate, δεν το συνηθίζουμε σε αυτά τα χρήματα, αλλά έχει backplate. Με τη σωστή φορά να κοιτάει το Gigabyte, η Gigabyte της G1 Gaming, τις κάρτες, το έχει βάλει ανάποδα. Αλλά εντάξει δεν πειράζει. Αυτή είναι, μπορείτε να σταματήσετε και τα φανάκια. Έχει και stop mode, silent και stop mode. Για την κάρτα, όχι silent και stop, ένα είναι stop, δηλαδή silent. Ησυχία δηλαδή. Έχει το WindForce εδώ πέρα, το λογότυπο το οποίο ανάβει κιόλας. Το σύστημα ψήξης είναι. Και εδώ πέρα βλέπουμε ότι χρειάζεται ένα 8πίνο αποπετής ρεύματος. Το τροφοδότημα πρέπει να είναι τουλάχιστον 400 W και πάνω. Αυτά. Και πίσω έχει ένα Dual-Link DVI-I, ένα HDMI και 3 DisplayPorts. Υποστηρίζει μέχρι και 4 οθόνες στην Flex Display τεχνολογία. Και αυτή λοιπόν είναι η κάρτα γραφικών, κάνει γύρω στα 190 ευρώ. Η εξέλιξη τιμή της είναι κάπου εκεί, και αυτή έχει πέσει αυτή την περίοδο. Γενικά έχουν πέσει αυτή την περίοδο λίγο το hardware. 190 ευρώ. Αυτά, δεν πιστεύω να ξέχασα κάτι.
128 bit έχει memory bus, υποστηρίζει τεχνολογία SLI, έχει 2 GB το είπαμε. Αυτά, ο ανταγωνισμός έχει αυτήν εδώ πέρα επίσης την MSI GeForce GTX 950, η οποία αυτή εδώ πέρα είναι στα 1203 ταχύτητα MHz, 1203 MHz, ενώ αυτή είναι στα 1026. Τα περίπου 200 MHz είναι σημαντικά, είναι σαν να κάνεις overclock την κάρτα γραφικών. Και επίσης τα ταχύτητα μνήμης είναι στα 6610 αντί στα 7000 που είναι αυτή εδώ. Και η διαφορά τους είναι 8 ευρώ, δηλαδή τίποτα, δηλαδή εντάξει. Αυτή είναι λοιπόν η κάρτα GB GeForce GTX 952 GB. Τώρα, στο σύστημα δεν χωράει SSD. Στο budget δεν χωράει SSD. Στο κουτί χωράει SSD. Είναι ο Seagate Barracuda 1 TB, SATA 3 SSD, HDD, συγγνώμη, Hard Disk Drive. Δεν ξεχάσετε το δίσκο, αυτός εδώ πέρα είναι ο δίσκος, 1 TB, Seagate. Άξιο δεν θα κάνει πολύ. Είναι σχετικά γρήγορος, όχι πάρα πολύ, έχει ταχύτητα μηχανικού δίσκου. Είναι στις 7200 στροφές και έχει μέγεθος κάσης 64 MB. Είναι 1 τέρα και είναι πάρα πολύ καλός. Αν θέλετε ως εναλλακτική υπάρχει ο Western Digital Caviar Blue, αυτός εδώ πέρα είναι 2,38 ευρώ πιο φθηνός, πιο ακριβώς, συγγνώμη. Western Digital Seagate, η τιμή είναι, πάρτε το θέλετε. Πάρτε το θέλετε και οι δύο αξιόπιστοι, είναι σε 7.200 είναι και οι δύο, πολύ καλή. Αλλά εγώ προτείνω Seagate Barracuda, είναι λίγο πιο φθηνός. Τώρα, στο κουτί διάλεξα το Aerocool Aero 500 Window. Είναι κατά τη γνώμη μου το καλύτερο κουτί που μπορείτε να βρείτε μέχρι 40 ευρώ, που να χωράει ATX, Mini ATX και Micro ATX. Είναι MIDI Tower με τζαμάκι και φίλτρα παντού. Έχει μπρος φίλτρο εδώ που αφαιρείται, έχει από την πάνω πλευρά φίλτρο που αφαιρείται και έχει από την πλευρά τροφοδοτικού. Βγαίνει σε δύο αποχρώσεις, άσπρο και μαύρο. Αυτή είναι η μπροστινή όπλα του, παίρνει και θέσεις για 5,25 DVD ή ό,τι άλλο θέλετε, εμείς δεν βάζουμε DVD. Αυτό εδώ πέρα είναι το πανελάκι του, έχει start και reset, έχει ένα USB 3, δύο USB 2, audio jack για μικρόφωνο και ακουστικά, και αυτά εδώ πέρα τα οποία είναι νομίζω για τα φανάκια, δεν ξέρω γιατί είναι. Πρέπει να είναι για τα φανάκια αυτά, δεν είμαι ακριβώς σίγουρος. Τώρα αυτή είναι μέσα. Πώς είναι μέσα το κουτί. Είναι γενικά ένα μεγάλο κουτί. Μπορείτε να βάλετε και ATX μετρικές άνετα. Βάζετε μέχρι και 2 στο πάνω μέρος. Και στο μπροστά νομίζω 2 πάνω, 2 μπροστά. Βάζετε άνετα υδροψύξεις. Εντάξει, με push pull δεν μπορείτε, είναι στριμωγμένο αυτό το κουτί, αλλά κάνει 40 ευρώ το κουτί. Μπορείτε να βάλετε άνετα μία 120 πίσω ή πάνω. Μπροστά, αν βάλετε, θα χάσετε το drive page για τους σκληρούς. Το οποίο παίρνει 1, 2, 3 σκληρούς και παίρνει και έναν τέταρτο, 2 τέταρτους από πάνω. Εδώ. Sorry, ένα τέταρτο. Και μπορείτε να βάλετε με αποστάτες και εδώ πέρα άλλους δύο. Αν δεν θα τους κάνετε τόσο. Αυτό, πολύ ωραίο κουτάκι. Θα μπορείτε να κάνετε cable management από πίσω. Δεν έχει grams κτλ. Αλλά εντάξει, θα είναι γενικά ένα ευρύχωρο κουτί. Έχει και ένα εξόγκωμα, στο πούμε εδώ πέρα, για να κάνετε ωραίο cable management, να μην τα έχετε στριμωγμένα τα καλώδια. Αυτό είναι για το τζαμάκι του, φημέ μαύρο. Αυτό είναι για το φίλτρο από πάνω. Πολύ ωραίο κουτί, Aerocool Aero 500. Η τιμή του είναι κοντά στα 40 ευρώ. Οι διαστάσεις τους είναι 50 μισό εκατοστά στο ύψος, 20,3 εκατοστά στο πλάτος και 44 εκατοστά στο βάθος.
έχει προεγκατεστημένο έναν ανεμιστήρα και όντως ναι, έχει fan controller. Έχει fan controller σε αυτή την τιμή. Σε αυτή την τιμή έχει παράθυρο, USB 3, USB 2, 2 USB 2, HD audio και μικρόφωνο και fan controller. Πολύ καλό κουτί σε αυτή την τιμή, πάρα πολύ καλό. 40 ευρώ, 40 ευρώ κουτί είναι ό,τι πρέπει για αυτό το σύστημα. Και τελευταίο, το τροφοδοτικό, ένα Thermaltake TR2 450W, 80 plus bronze τροφοδοτικό, full wired, δεν είναι modular, κάνει γύρω στα 45 ευρώ το τροφοδοτικό, είναι 450W, είναι υπέρ αρκετά για αυτό το σύστημα, ακόμα και αν βάλετε i7 και 970 σας καλύπτει το τροφοδοτικό αυτό για πλάκα. Ένα Thermaltake, είναι αξιόπιστο, έχει μέσα εδώ πέρα πνευματάκια που βλέπετε κτλ. Ήσυχο, έχει 3 χρόνια εγγύηση, είναι 80 plus bronze. Αυτά. Αυτό είναι το τροφοδοτικό, ένα απλό τροφοδοτικό της Thermaltake. Αυτό ήταν το σύστημα λοιπόν, στα 505 περίπου ευρώ, ανάλογα με τα καταστήματα. Δεν προτείνω κάποιο λειτουργικό σύστημα ή περιφερειακά, διαλέξτε εσείς ό,τι θέλετε. Δεν προτείνω ούτε DVD-ROM, δεν χρειάζεται νομίζω πλέον στις μέρες μας να έχουμε DVD-ROM. Αν το χρειάζεστε πάρτε το, 10-12 ευρώ έχει περίπου ένα. Αυτό ήταν το σύστημα λοιπόν, στα γρήγορα το ξαναδείχνω εδώ πέρα και τις εικόνες. Αυτό είναι το σύστημα λοιπόν, 500 περίπου ευρώ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο με νέο σύστημα. Ακούω τις ιδέες σας και τα σχόλιά σας στα comments από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.